το νιαλίδικο. Ναι, σκοπός. Ωραία, για εξηγηθείτε τώρα από πού τον έχουμε αυτό το σκοπό, πού το ξέρουμε. Αυτός είναι, ας πούμε, η πιο αρχαία, πιο παλιά έκδοση του, που εδώ ακούσαμε, ας πούμε, πώς το είπαμε ο Χρήστος, εσένα νεγαπανά και πέλινε πίνατο, τα σπρόντος παντενόμων. Αλλά και πάλι έχει διαφορά στον τρόπο που το απέδωσες. Όχι, έχει διαφορετική πλοκή μετά. Ναι. Διαφορετική πλοκή. Αλλά είναι ο ίδιος σκοπός. Δηλαδή ο ίδιος σκοπός, δεν ξέρω, ίσως να υπήρχαν και οι δύο και ίσως να μεταφέρθηκε αυτός που ακούσαμε εδώ, ίσως να μεταφέρθηκε λίγο σε παραλλαγή λίγο διαφορετικά. Ναι. Ένα ερώτημα ήταν αυτό. Και ένα δεύτερο, το τρίτο δύστιχο από το τέλος που είπες, στην τουρκική. Είναι ακριβώς το ίδιο. Εξήγησε το. Είναι ακριβώς το ίδιο το γυαλίς παιδάσι με ασυντόνια ανέρχομαι. Το μασέρσα μέσα με συγκουτσίζες και έρχομαι. Στην τουρκική. Στην τουρκική είναι. Πες το λίγο έτσι. Είναι το γυαλίς παιδάσι με ασυντόνια ανέρχομαι, ή με ασυντόνια.
Πιστόφ, και το πιστόλι και η κάμα την έχω πάνω μου. Κουζλαρά, στο κορίτσι δηλαδή, έρχομαι. Ναι. Πες του μια φορά λίγο χήμα στην τουρκική. Το γυαλίν, το γιαλντάν γελίο ρούμ. Πιστόφ, κάμαν, μπενίμε, κουζλαρά, κοιτίωρου. Τέλεια. Ωραία. Να καταγραφεί και αυτό. Δεν ξέρουμε τουρκικά. Εμείς αυτά τα αποδίδουμε όπως τα ακούσαμε. Ρώτησα τι σημαίνει. Το άκουσα, το λέω όπως το άκουσα, αλλά ρώτησα κιόλας τι σημαίνει αυτό. Όταν το άκουσα και μου λέει είναι ακριβώς που εμείς μετά είπαμε ποιος το τραγούδισε και αυτό υπάρχει καταγραμμένο. Ασύν το Ιαν έρχομαι, το Ιαν σπεδάσει με, το μάσερσα μέσα με, το μάσερσα μέσα με, συμπουτσίσες και έρχομαι. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Αυτό το παραδοσιακό το δικό μας που είχαμε. Ναι. Είναι σχεδόν απόλυτη μετάφραση. Ναι. Ναι. Καπούρατανα σαγάτρεσο λίγο νερό, καπούρατανα σαγάτρεσο λίγο νερό.